Από ό,τι βλέπετε σήμερα, εμπάνω τα γιαγιά μου. Που σημαίνει έναν κάτι καλό. Αλλά, δυστυχώς, έπεσασαι. Άρα, αλλάξω θέμα. Σχέσεις. Αιώνια σχέση. Σε μια σχέση θέλουμε να υπάρχει τα όρια. Αλλά λέμε μόνο τα. Για να κρατήσει μια σχέση πρέπει να αγαπάς τον άλλον, να το σέβεσαι και να τον εκτιμάς. Και μετά έρχονται και τα υπόλοιπα. Ας το παραδείγμα από μένα. Αλλά σε θέμα, ναι. Σε μια σχέση πρέπει να λες ψέματα, καλά ψέματα άλλο λέει πάντα. Μερικές φορές. Το καλό ψέμα είναι, ας πούμε, αγάπη μου, δεν μπορεί ο παπάς μου σήμερα να φέρει σπίτι σου, γιατί να δουλεύει, μπορεί όμως και όποια ώρα, την καλύτερη αιτία να σε θέλω παραπάνω. Αυτό είναι ένα καλό ψέμα. Ενώ το κακό ψέμα είναι να πεις, αγάπη μου θα μπορώ να βρεθούμε σήμερα, γιατί έχω πολύ θκιάσμα, και να πει εντάξει αγάπη μου, ας πούμε, και να βρεθούμε κομμένα. Καταλάβεις. Και ας θέλετε δώστε λίγες ιδέες για άλλο βίντεο, αν θέλετε, αν δεν θέλετε, εσύ εύκολα. Και τούτα, call me, αν θέλετε, ξέρετε τώρα τίποτε. Αλλά σήμερα, call me αύριο, όχι αύριο πάρκουμε, call me μεθαύριο που θα πάρκουμε, και να είμαι ελεύθερος. Τούτα, see you tomorrow, φυσικά σε 2 ώρες, μάλλον, τι πάρκουμε να κάνω βίντεο. Και, μιλώ άλλη φορά, 2 ώρες είπαμε, μάλλον. Γεια σας. Arrivederci.